Ωραίο το καρναβάλι, Φοβερό. Ναι, μαμά, είναι τέλειο το καρναβάλι. Σε πόσα λεπτά θα αρχίσουν τα άρματα, γιατί τρελαίνομαι εγώ γι' αυτά. Ρωτήστε τον μπαμπά, εγώ δεν ξέρω. Μπαμπά. Σε 5 λεπτά. Ωραία. Μετά από 5 λεπτά. Μπαμπά, πέρασε τα 5 λεπτά. Έχουνε περάσει τώρα. Ωραία. Ανυπομονώ. Κορίτσια, η παρέλαση ξεκινά. Πάμε να τη δούμε. Το καρναβάλι ξεκινά! Ναι! Ας αρχίσουμε λοιπόν! Το πρώτο άρμα! Τι ωραίο! Μπαμπά, αυτό τι άρμα είναι? Είναι κανονικές στολές απλά. Ωραία, τέλεια. Για να το δω. Αρχίζουμε! Welcome edition. Μπαμπά, μόλις τέλειωσε το πρώτο άρμα. Πάμε για το δεύτερο. Κάτι βλέπω και τι είναι πριγκίπισσες? Ναι. Κορίτσια μου. Το καρναβάλι ξεκινά βασικά το δεύτερο. Είμαστε οι πριγκίπισσες της ταινίας. Το τελευταίο άρμα σας περιμένει μια έκπληξη. Ξεχάσαμε να σας ανακοινώσουμε. Ελπίζω να σας αρέσει το καρναβάλι μας φέτος. Είναι πριγκίπισσες του Disneyland. Μαμά, θα τρελαθώ. Είναι πριγκίπισσες του Disneyland. Κορίτσια, το άκουσα κι εγώ. Πάμε μαζί. Τέλειωσε και αυτό το άρμα. Πάμε στο επόμενο. Ανυπομονώ να δω τι θα είναι. Μπαμπά, τι άρμα είναι αυτό? Γυμναστικό, τέλειο. Γυμναστική, πάμε. Αυτό το άρμα θα σας αρέσει, πιστεύω. Σε όλους που είναι αθλητές. Τελείωσε αυτό το άρμα και πάμε στο επόμενο. Έχετε αγωνία να δείτε τι θα είναι? Θα δείτε. Μπαμπά, αυτό είναι το επόμενο άρμα. Ναι, είναι τέλειο. Πού το βλέπεις εσύ? Το βλέπω από μακριά. Αλήθεια. Ναι. Ωραία, λοιπόν. Είμαστε οι πότες του Νόβερμολ. Πάμε. Δυνατά. Ποιον έχουμε εδώ? Να τον τσακίσουμε, ποιο δεν είναι καλό παιδί. Ξέρουμε εμείς, Ναι. Μπαμπά, φοβάμαι αυτό το άρμα. Φοβάμαι μη με τσακίσουνε. Εμένα θέλω να με τσακίσουνε. Βρε μπαμπά, πώς είσαι κι εσύ? Ποιον θα τσακίσουμε φέτος? Μπαμπά. Γιάννη. Μπαμπά, φοβάσαι? Ναι. Τι είπες κι εσύ? Για έλατε κύριε. Θα σας βάλουμε εδώ πέρα στο άρμα μας, να παλαιράσετε κι εσείς. Γιατί? Θα σας ξαναφήσουμε, αλλά να σας κάνουμε αυτό που θέλουμε πρώτα. Βράχικα. Πω, μαμά, τι του κάνανε του μπαμπά, του καημένου. Ναι, κορίτσια μου, το ξέρω. Εντάξει, δεν πειράζει. Επιτέλους ήρθαμε, τρόμαξα. Σε είδαμε που είσαι λίγο φοβισμένος. Ποιον άλλον θα τσακίσουμε για να δω? Όλοι είναι ήσυχοι, οπότε μάλλον κανένα. Ο χάρτης του θησαυρού θα τον έχουμε μόνο εμείς. Σας έχουμε μια έκπληξη. Πάμε να γλεντήσουμε λοιπόν. Μπράβο. Να σας ανακοινώσω πως μπορεί να γίνει κλήρωση. Θα γίνει τελικά. Ναι. Γιουπί, ναι. Πάμε. Να σας ανακοινώσω πως θα πάρετε χαρτί από τη ρεσεψιόν. Μπαμπά, θα πάρουμε? Ναι. Κορίτσια μου, θα πάρουμε. Αφού σας αρέσει. Όταν πήραν όλοι τα χαρτάκια. Λοιπόν, είδαμε πάρα πολλούς ψήφους και είδαμε ποιος είναι